Η επιχείρηση ασχολείται με handmade, custom made, furniture, outdoor και indoor. Είτε για διαμερίσματα, είτε για σπίτια, είτε για εταιρείες, οι οποίες θέλουν να κάνουν unique ενίκεια. Ήταν χόμπι μας το πράγμα, πριν να είμαστε φίλοι πάντα με τον Αντώνη. Ήταν χόμπι να ασχολούμαστε στο υπόγειο του παπά μου, μια εγώ, μια ο Αντώνης, στο δικό του, με ανακυκλώσιμα υλικά, να κάνουμε κατασκευές για σπίτι μας. Και τόσο πολλά μας άρεσε το πράγμα, που μια μέρα ο Αντώνης είχε την ιδέα να το κάνουμε δουλειά. Γελάσαμε, φυρτήκαμε το έγινε. Γελάσαμε ότι σιγά με γίνει η δουλειά του το πράγμα. Ποιος είναι να έρθει να αγοράσει από εμάς κάτι που να κάνουμε με το παλέτο ή με τα παραθυρόφυλλα που βγάζουν στα χωράφια κτλ. Τελικά καταφέραμε να κάνουμε το δουλειά. Φύγαμε από τους γονιούς μας που ήταν ο παπά μας που είχαμε επιχείρηση οικογενειακή, ο καθένας στην δική του. Και είπαμε να αρχίσουμε από το μηδέν, να δούμε αν μπορούμε να το κάνουμε όντως δουλειά. Το κίνητρο μας ήταν ότι το αποτέλεσμα δηλαδή, όταν πιάνναμε τα ανακυκλώσιμα υλικά, είτε που κόσμον ο οποίος εύκαλεν τα έξω στο σπίτι του για να πεταχτούν, είτε σε χωράφια, είτε σε χωριά, ή άμα γυρίζαμε με τον Λένο με το αυτοκίνητο, έβαλαμε σημάδι τα υλικά και πιέναμε την επόμενη μέρα και πιάνναμε τα και κάναμε τα κατασκευή. Και όταν βλέπαμε το τελικό αποτέλεσμα, λέγαμε wow. Έτσι δίνει μας την όθηση και το κίνητρο για να κάνουμε κάποιες κατασκευές, τις οποίες άρεσκαν του κόσμου στο τέλος της ημέρας. Η δυσκολία μας ήταν ότι ήταν και το πιο εύκολο πράγμα να βρίσκουμε πελάτες, να το πεις έτσι. Τα υλικά πρώτα. Για να ικανοποιήσουμε τους πελάτες ή για να ικανοποιήσουμε τις δικές μας τις ανάγκες. Γιατί σε φορά που πιάνναμε τα υλικά, όντως δεν ευκάλαμε ένα αποτέλεσμα και βρέθηκαμε να κάνουμε τη διαφοροποίηση. Βοήθησε μας πάρα πολλά το πούμε ένας δημοσιογράφος που το πουθενά χωρίς να ξέρω ότι ήρθε ήβρε μας, ζήσε μας να κάνουμε μια συνέντευξη. Μπήκαμε στην τηλεόραση, πολλά αρχικό στάδιο. Και πολλοί κόσμος που μας είδε έπιανε τηλέφωνο στην εκπομπή για να πάμε σπίτι του να πιάμε τα υλικά που να πετάξει. Και επίσης, τι που θέλω να πω είναι, υπήρχε πάρα πολύ σκόπος να γίνει. Δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα να πιάσεις τα υλικά. Γιατί χρειάζονταν κάποια επεξεργασία. Το κόψιμο, το βίδωμα, το τρίψιμο. Αν το αποτέλεσμα που ευκάλαμε ήταν ok, μετά μπορεί να το ξαναχαλούσαμε, να το ξανακάμναμε, ήταν πάρα πολλά δύσκολο. Άρα αρχίσαμε από τα δύσκολα. Και μετά έθελες ένα χρηματικό ποσό, να πιάσεις τις πογιές, να πιάσεις τα φάρμα. Βασικός παράγοντας της επιτυχίας μας. Εγώ το λέω πάντα. Αν είχαμε συνείδηση το ότι θέλαμε να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα και πρώτα από όλους να ήμασταν εμείς happy. Πρέπει να έχει όρεξη πρώτο. Το δεύτερο, όρεξη, φαντασία. Πρέπει να έχει φαντασία. Αν δεν του αρέσει τούτο το πράγμα, να δυσκολευτεί, να πονήσει τα κόκκαλα του. Ναι, αλλά το να μπει σε το industry σημαίνει ότι πρέπει να το έχει και λίγο, να πιάνουν τα χέρια σου και δεύτερον, να το αγαπάς. Αν δεν το αγαπάς, να τα παραιτήσεις πάρα πολύ γρήγορα. Όρεξη λοιπόν.